Μάθημα 1. Εκτίμηση και επαγγελματισμός. Η εκτίμηση και ο επαγγελματισμός πάνε χέρι-χέρι σε κάθε εργασιακό περιβάλλον. Συμφωνώ απόλυτα. Η αναγνώριση της σκληρής δουλειάς δημιουργεί μια θετική ατμόσφαιρα. Ναι, παρακινεί τους ανθρώπους να δώσουν τον καλύτερό τους σε αυτό και να προσπαθήσουν για την αριστεία. Θα το κάνω σίγουρα. Λίγη εκτίμηση μπορεί να κάνει τεράστια διαφορά. Απολύτως. Δείχνει ότι εκτιμούμε ο ένας τη συνεισφορά του άλλου. Και ενθαρρύνει την ομαδική εργασία και τη συνεργασία μεταξύ των συναδέλφων. Ας φροντίσουμε να γιορτάσουμε μαζί τις επιτυχίες μας, μικρές ή μεγάλες. Ναι, η δημιουργία μιας κουλτούρας εκτίμησης θα ωφελήσει όλους τους εμπλεκόμενους. Εδώ είναι να καλλιεργήσετε ένα υποστηρικτικό και επαγγελματικό περιβάλλον. Μάθημα 2. Ο αντίκτυπος του Όλιβερ Κρόμβελ. Στη δεκαετία του 1600, ο Όλιβερ Κρόμβελ προσπάθησε να κάνει την Ιρλανδία προτεστάντη διώχνοντας τους Καθολικούς. Αυτή είναι μια σημαντική στιγμή στην ιστορία, που αντανακλά τις έντονες θρησκευτικές συγκρούσεις εκείνης της εποχής. Ναι, είχε στόχο να φέρει προτεστάντες απίκους, κάτι που άλλαξε ριζικά το τοπίο της Ιρλανδίας. Είναι συναρπαστικό πως αυτές οι ενέργειες είχαν μόνιμες επιπτώσεις στην Ιρλανδική κουλτούρα και ταυτότητα. Απολύτως. Οι εντάσεις που δημιουργήθηκαν εκείνη την περίοδο αντιχούν ποικιλοτρόπως και σήμερα. Είναι μια υπενθύμηση του πως οι αγώνες εξουσίας μπορούν να οδηγήσουν σε βαθιές διαιρέσεις μέσα σε μια κοινωνία. Ναι, και η κατανόηση αυτής της ιστορίας μπορεί να μας βοηθήσει να εκτιμήσουμε την πολυπλοκότητα της σύγχρονης Ιρλανδίας. Συμφωνώ. Η μάθηση για το παρελθόν μπορεί να μας καθοδηγήσει προς ένα μέλλον χωρίς αποκλεισμούς. Ας συνεχίσουμε να εξερευνούμε πως τα ιστορικά γεγονότα διαμορφώνουν το παρόν μας. Μάθημα 3. Φυσική κατάσταση. Πρόσφατα, η συμμετοχή τερματίστηκε από την Ομοσπονδιακή Κυβέρνηση λόγω αδράνειας και κακής φυσικής κατάστασης. Αυτό είναι ανησυχητικό. Υπογραμμίζει τη σημασία της διατήρησης ενός υγιεινού τρόπου ζωής. Ναι, είναι σημαντικό για τα άτομα να παραμείνουν ενεργά, ειδικά σε ανταγωνιστικά περιβάλλοντα. Αναρωτιέμαι ποια μέτρα μπορούν να ληφθούν για τη βελτίωση της φυσικής κατάστασης μεταξύ των συμμετεχόντων. Η εκπαίδευση σχετικά με τη σωστή προπόνηση και τη τακτική άσκηση θα μπορούσε να είναι μια καλή αρχή. Απολύτως. Η ενθάρρυνση μιας κουλτούρας υγείας και φυσικής κατάστασης μπορεί να οδηγήσει σε καλύτερα αποτελέσματα. Είναι απαραίτητο να αντιμετωπιστούν αυτά τα ζητήματα προτού κλιμακωθούν περαιτέρω. Συμφωνώ, τα προληπτικά βήματα μπορούν να κάνουν σημαντική διαφορά στη συνολική ευημερία. Ας συζητήσουμε τρόπους προώθησης της σωματικής δραστηριότητας στην κοινότητά μας. Μάθημα 4. Διόρθωση παρεξηγήσεων. Συμφωνώ απόλυτα. Πρέπει να διορθώσουμε αυτή την κατάσταση για να αποτρέψουμε περαιτέρω παρεξηγήσεις. Ναι, η σαφής επικοινωνία είναι το κλειδί για την επίλυση τυχόν συγκρούσεων που προκύπτουν. Είναι σημαντικό να αντιμετωπίζετε τα ζητήματα άμεσα και με ειλικρίνεια με όλους τους εμπλεκόμενους. Απολύτως. Ο ανοιχτός διάλογος μπορεί να οδηγήσει σε καλύτερη κατανόηση και συνεργασία. Πιστεύω ότι συνεργαζόμενοι μπορούμε να βρούμε αποτελεσματικές λύσεις. Ναι, και είναι σημαντικό να διασφαλίσουμε ότι όλοι αισθάνονται ότι ακούγονται και εκτιμώνται. Ας οργανώσουμε μια συνάντηση για να το συζητήσουμε περαιτέρω και να διευκρινίσουμε τυχόν ανησυχίες. Φοβερή ιδέα. Είμαι σίγουρος ότι αυτό θα μας βοηθήσει να προχωρήσουμε θετικά. Ανυπομονώ να το λύσουμε μαζί.
Μάθημα 5. Επανεξέταση προτάσεων. Καλημέρα. Εξέτασα την πρόταση που στείλατε. Καλημέρα. Χαίρομαι που είχες την ευκαιρία να το δεις. Ναι, βρήκα μερικά ενδιαφέροντα σημεία, αλλά νομίζω ότι πρέπει να κάνουμε μερικές προσαρμογές. Αυτό είναι κατανοητό. Θα ήθελα πολύ να ακούσω τις σκέψεις σας για το τι χρειάζεται βελτίωση. Πιστεύω ότι πρέπει να διευκρινίσουμε ορισμένες ενότητες για να κάνουμε τους στόχους μας πιο σαφείς. Απολύτως. Οι σαφείς στόχοι θα βοηθήσουν όλους να κατανοήσουν καλύτερα τους στόχους μας. Σκέφτομαι επίσης να προσθέσω περισσότερες λεπτομέρειες σχετικά με το χρονοδιάγραμμα και τον προϋπολογισμό μας. Αυτό ακούγεται σε μια σοφή κίνηση. Θα παρέχει μια σαφέστερη εικόνα για τους ενδιαφερόμενους. Ας συνεργαστούμε για να κάνουμε αυτές τις αναθεωρήσεις, ώστε να μπορέσουμε να υποβάλουμε μια ισχυρή πρόταση. Μάθημα 6. Αλληλεπίδραση με σχόλια. Νομίζω ότι είναι απαραίτητο να συμπεριλάβω σχόλια και ερωτήσεις στις λεζάντες μου που έχουν νόημα. Οριστικά. Η ενασχόληση με το κοινό σας δείχνει ότι εκτιμάτε τη συμβολή και τις σκέψεις του. Ναι, μπορεί να δημιουργήσει μια αίσθηση κοινότητας, ενθαρρύνοντας περισσότερη αλληλεπίδραση. Συμφωνώ. Όταν οι ακόλουθοι νιώθουν ότι τους ακούγονται, είναι πιο πιθανό να ασχολούνται τακτικά. Με βοηθά επίσης να καταλάβω ποιο περιεχόμενο έχει μεγαλύτερη απήχηση σε αυτούς. Ακριβώς. Τα σχόλια είναι πολύτιμα για τη βελτίωση και την εξέλιξη του περιεχομένου σας. Ας συλλάβουμε μερικές ιδέες για ερωτήσεις που θα μπορούσαν να πυροδοτήσουν ενδιαφέρουσες συζητήσεις. Φοβερή ιδέα. Ανυπομονώ να δω πώς ανταποκρίνεται το κοινό μας στη νέα μας προσέγγιση. Να οικοδομήσουμε μια ισχυρότερη σύνδεση με τους οπαδούς μας. Μάθημα 7. Μουσικά όργανα. Σκεφτόμουν να παίξω ένα σαξόφωνο, ένα τρομπόνι, ένα γαλλικό κόρνο, ένα κλαρίνο ή ένα φλάουτο, αλλά πραγματικά δεν ήμουν σίγουρος ποιο να διαλέξω. Αυτή είναι μια μεγάλη ποικιλία οργάνων. Το καθένα έχει τον δικό του μοναδικό ήχο και στυλ. Ναι, μου αρέσει το πως διαφορετικά όργανα μπορούν να δημιουργήσουν εντελώς διαφορετικά συναισθήματα στη μουσική. Απολύτως. Έχετε σκεφτεί τι είδους μουσική θέλετε να παίξετε? Κλείνω προς την jazz, που μπορεί να ταιριάζει καλύτερα στο σαξόφωνο. Αυτό ακούγεται τέλειο. Το σαξόφωνο έχει έναν τόσο πλούσιο, γεμάτο ψυχή ήχο στη μουσική jazz. Συμφωνώ. Αλλά βρίσκω επίσης την ευελιξία του κλαρίνου αρκετά ελκυστική. Και οι δύο είναι φανταστικές επιλογές. Ας επισκεφτούμε ένα μουσικό κατάστημα και θα δοκιμάσουμε. Ναι, αυτό θα με βοηθούσε να αποφασίσω ποιο όργανο είναι κατάλληλο για μένα. Μάθημα 8. Απογοητευτικές εμπειρίες. Όταν κάποιος κόβει μπροστά μου στη σειρά, αυτό πρέπει να ήταν απογοητευτικό. Σίγουρα είναι. Είναι από εκείνες τις στιγμές που δοκιμάζει την υπομονή σου. Τους είπες κάτι ή απλά το άφησες? Πήρα μια βαθιά ανάσα και αποφάσισα να το αφήσω να φύγει. Δεν άξιζε το άγχος. Αυτή είναι μια σοφή επιλογή. Μερικές φορές, είναι καλύτερο να αποφύγετε τη σύγκρουση. Ναι, αλλά πάντα υπενθυμίζω στον εαυτό μου να είμαι πιο δυναμικός την επόμενη φορά. Είναι σημαντικό να υπερασπίζεστε τον εαυτό σας, αλλά η σωστή επιλογή των μαχών σας είναι το κλειδί. Απολύτως. Ας επικεντρωθούμε στις θετικές αλληλεπιδράσεις και ας αφήσουμε την αρνητικότητα. Σύμφωνος. Η ζωή είναι πολύ μικρή για να μένει σε απογοητευτικές στιγμές.
Μάθημα 9. Κουβανικός πολιτισμός. Επηρεασμένος από την κουβανική κουλτούρα, ο καπνός καλλιεργείται ευρέως στην Κούβα και στις γύρω περιοχές. Ναι, είναι συναρπαστικό πόσο βαθιά ριζωμένη είναι η καλλιέργεια καπνού στην ιστορία τους. Απολύτως. Η δεξιοτεχνία στην κατασκευή πούρων είναι πραγματικά εντυπωσιακή. Έχω διαβάσει ότι τα κουβανέζικα πούρα θεωρούνται από τα καλύτερα στον κόσμο. Ναι, και είναι ενδιαφέρον πως το κλίμα και το έδαφος συμβάλλουν στη μοναδική τους γεύση. Είναι πραγματικά. Θα ήθελα πολύ να μάθω περισσότερα για τη διαδικασία καλλιέργειας καπνού. Ας προγραμματίσουμε μια επίσκεψη σε μια φάρμα καπνού όταν έχουμε την ευκαιρία. Ακούγεται σαν μια καταπληκτική εμπειρία. Ανυπομονώ να το δω από πρώτο χέρι. Εδώ είναι να εξερευνήσετε και να εκτιμήσετε τον πλούσιο πολιτισμό της Κούβας. Μάθημα 10. Χρήση ναρκωτικών στον αθλητισμό. Η χρήση ναρκωτικών μεταξύ Καναδών αθλητών ήταν πολύ συχνή και η έρευνα ανέφερε ότι υπήρχαν σημαντικές ανησυχίες. Ναι, είναι ανησυχητικό να σκεφτόμαστε πόσο διαδεδομένο ήταν το θέμα στον αθλητισμό. Απολύτως. Εγείρει ερωτήματα σχετικά με την ακεραιότητα των αθλητικών αγώνων. Συμφωνώ. Είναι ζωτική σημασίας η προώθηση του ευγενούς παιχνιδιού και των υγιεινών πρακτικών μεταξύ των αθλητών. Η έρευνα πιθανότατα αποσκοπούσε στην αντιμετώπιση αυτών των ζητημάτων και στην εφαρμογή καλύτερων κανονισμών. Ναι, και είναι σημαντικό για τους αθλητικούς οργανισμούς να λάβουν σοβαρά υπόψη αυτά τα ευρήματα. Ελπίζω ότι ευαισθητοποιώντας, μπορούμε να αποτρέψουμε παρόμοια προβλήματα στο μέλλον. Απολύτως. Η ενθάρρυνση μιας κουλτούρας εντιμότητας και υγείας είναι ζωτική σημασίας για τον αθλητισμό. Ας συνεχίσουμε να υποστηρίζουμε πρωτοβουλίες που προωθούν τον καθαρό και θεμιτό ανταγωνισμό. Μάθημα 11. Συστάσεις οδηγού. Από τον οδηγό μας, ο οδηγός λέει ότι πρέπει να δοκιμάσουμε την τοπική κουζίνα όταν επισκεπτόμαστε νέα μέρη. Αυτή είναι μια υπέροχη πρόταση. Η δοκιμή τοπικών πιάτων είναι ένα από τα καλύτερα μέρη του ταξιδιού. Ναι, μας επιτρέπει να βιώσουμε τον πολιτισμό με πιο αυθεντικό τρόπο. Συμφωνώ απόλυτα. Το φαγητό μπορεί να πει τόσα πολλά για την ιστορία και τις παραδόσεις μιας χώρας. Ας φτιάξουμε μια λίστα με τα πιάτα που πρέπει να δοκιμάσετε από τον οδηγό. Φοβερή ιδέα. Είμαι ενθουσιασμένος να δοκιμάσω όλα όσα έχουν να προσφέρουν τα τοπικά εστιατόρια. Και ας μην ξεχάσουμε να ρωτήσουμε και τους ντόπιους για τις συστάσεις τους. Απολύτως. Οι γνώσεις τους μπορούν να μας οδηγήσουν σε κρυμμένα πετράδια που δεν περιλαμβάνονται στον οδηγό. Εδώ είναι οι γευστικές περιπέτειες μπροστά. Μάθημα 12. Στόχοι φυσικής κατάστασης. Γεια! Είσαι και εσύ του fitness. Ναι, θέλω να είμαι υγιής και να διατηρώ έναν ισορροπημένο τρόπο ζωής. Είναι υπέροχο να το ακούς. Πώς έχετε το κίνητρο να γυμνάζεστε τακτικά? Θέτω μικρούς στόχους για τον εαυτό μου, κάτι που διευκολύνει την παραμονή σε καλό δρόμο. Κάνω κάτι παρόμοιο. Βοηθά να γιορτάσουμε αυτά τα μικρά επιτεύγματα. Ακριβώς. Επιπλέον, η έβρεση διασκεδαστικών δραστηριοτήτων διατηρεί τα πράγματα συναρπαστικά. Μου αρέσει να δοκιμάζω νέες προπονήσεις ή μαθήματα για να διατηρώ τα πράγματα φρέσκα. Το ίδιο και εδώ. Ας παρακινήσουμε ο ένας τον άλλο να παραμείνουμε ενεργοί και να πετύχουμε τους στόχους μας για τη φυσική κατάσταση. Απολύτως. Να ένας πιο υγιεινός τρόπος ζωής μαζί. Μάθημα 13. Παιχνίδια λυκείου.
Ήμουν στο συγκρότημα και έπαιξα σε παραστάσεις στο γυμνάσιο. Αυτό είναι φοβερό. Σε τι είδους θεατρικά έργα συμμετείχες? Τα έργα ήταν όλα musical, έτσι έπρεπε να τραγουδήσω και να παίξω στη σκηνή. Ακούγεται σαν μια φανταστική εμπειρία. Λατρεύω τα musical. Ήταν τόσο διασκεδαστική και μου άρεσε πολύ η ομαδική δουλειά. Ναι, η συνεργασία με άλλους μπορεί να δημιουργήσει μόνιμες αναμνήσεις. Έμαθα πολλά για την πειθαρχία και τη δημιουργικότητα μέσα από αυτές τις παραστάσεις. Πρέπει να ήταν ικανοποιητικό να βλέπεις τη σκληρή δουλειά σου να αποδίδει στη σκηνή. Πραγματικά ήταν. Αυτές οι εμπειρίες διαμόρφωσαν την αγάπη μου για τις τέχνες του θεάματος. Μάθημα 14. Βιομηχανικές χρήσεις του βόρακα. Γνωρίζατε ότι ο βόρακας αφαιρέθηκε από την έρημο χρησιμοποιώντας 20 ομάδες μουλαριών συνδεδεμένες μεταξύ τους. Αυτό είναι συναρπαστικό. Είναι απίστευτο πως μεταφέρθηκε ένας τέτοιος σπόρος. Ναι, μιλάει για την ευρηματικότητα της εποχής και τη σημασία του βόρακα. Τι βιομηχανικές χρήσεις έχει σήμερα ο βόρακας? Χρησιμοποιείται σε προϊόντα καθαρισμού, καλλυντικά, ακόμη και στην ιαλουργία. Πω, δεν είχα ιδέα ότι είχε τόσες πολλές εφαρμογές. Ναι, είναι ένα ευέλικτο ορυκτό που παίζει σημαντικό ρόλο σε διάφορες βιομηχανίες. Είναι εκπληκτικό πως η φύση μας παρέχει τόσο χρήσιμους σπόρους. Απολύτως. Η κατανόηση αυτών των διαδικασιών μπορεί να βαθύνει την εκτίμησή μας για τα φυσικά υλικά. Μάθημα 15. Βελτιώσεις ύπνου. Έκανε τη διαφορά για σένα. Το έκανε. Κοιμάμαι πολύ καλύτερα και ξυπνάω νιώθοντας ανανεωμένος. Αυτό είναι φανταστικό. Ο ποιοτικός ύπνος είναι ζωτικής σημασίας για την ευεξία μας. Ναι, παρατήρησα σημαντική βελτίωση στη διάθεσή μου και στα επίπεδα ενέργειάς μου. Ο ύπνος επηρεάζει πραγματικά τόσες πολλές πτυχές της ζωής μας, έτσι δεν είναι? Απολύτως. Είναι απαραίτητο να δοθεί προτεραιότητα στη ξεκούραση και τη χαλάρωση. Χαίρομαι που ακούω ότι βρήκατε μια λύση που λειτουργεί για εσάς. Σας ευχαριστώ. Ας μοιραστούμε συμβουλές για καλύτερο ύπνο μεταξύ μας. Φοβερή ιδέα. Μαζί, μπορούμε να βοηθήσουμε ο ένας τον άλλο να διατηρήσουμε υγιείς συνήθειες ύπνου. Μάθημα 16. Διασφαλίσεις απορρίτου. Η προστασία των προσωπικών μας στοιχείων είναι πιο σημαντική από ποτέ. Συμφωνώ απόλυτα. Είναι σημαντικό να γνωρίζουμε τι μοιραζόμαστε στο διαδίκτυο. Ναι, η έρευνα για τις πολιτικές απορρίτου μπορεί να μας βοηθήσει να κατανοήσουμε πώς χρησιμοποιούνται τα δεδομένα μας. Οριστικά. Είναι σημαντικό να γνωρίζουμε τους κινδύνους που ενέχουν τα προσωπικά μας στοιχεία. Φροντίζω πάντα να εξετάζω τακτικά τις ρυθμίσεις στους λογαριασμούς μου. Αυτή είναι μια έξυπνη κίνηση. Το να παραμένουμε ενημερωμένοι είναι το κλειδί για την προστασία του εαυτού μας. Ας συνεχίσουμε να εκπαιδεύουμε τους εαυτούς μας σχετικά με τη ψηφιακή ασφάλεια. Απολύτως. Μπορούμε να βοηθήσουμε και άλλους να κατανοήσουν τη σημασία του απορρίτου. Εδώ πρέπει να είμαστε προληπτικοί σχετικά με τα προσωπικά μας στοιχεία. Μάθημα 17. Μιλώντας παπαγάλη. Θα μπορούσε να πει μερικά πράγματα, και μία από τις φράσεις που έμαθε ήταν «Σίγμα, αγαπώ, όμορφο πουλί». Αυτό είναι αξιολάτρευτο. Οι παπαγάλοι είναι τόσο ενδιαφέροντα πλάσματα με την ικανότητά τους να μιμούνται την ομιλία. Ναι,
Μπορεί να είναι αρκετά διασκεδαστικά και ακόμη και να δημιουργήσουν δεσμούς με τους ιδιοκτήτες τους. Πάντα θαύμαζα πόσο έξυπνοι είναι και πως μαθαίνουν τόσο γρήγορα. Είναι συναρπαστικό να βλέπεις πως ανταποκρίνονται και στην ανθρώπινη αλληλεπίδραση. Οριστικά. Το να έχεις έναν παπαγάλο κατοικίδιο πρέπει να φέρει τόση χαρά και γέλιο. Μπορώ μόνο να φανταστώ τις συζητήσεις που θα κάνατε με έναν τόσο ζωντανό σύντροφο. Ναι. Μπορούν πραγματικά να προσθέσουν μια ιδιαίτερη δυναμική σε ένα νοικοκυριό. Ας σκεφτούμε να αποκτήσουμε ένα κατοικίδιο που μπορεί να αλληλεπιδράσει μαζί μας με διασκεδαστικούς τρόπους. Μάθημα 18. Επαρχίες του Ατλαντικού. Στο ανατολικό τμήμα του Καναδά βρίσκονται οι επαρχίες του Ατλαντικού, οι οποίες βρίσκονται δίπλα στον Ατλαντικό ωκεανό. Ναι, αυτές οι επαρχίες έχουν τόσο πλούσια ναυτική κουλτούρα και ιστορία. Απολύτως. Ο ωκεανός επηρεάζει τον τρόπο ζωής, την οικονομία και τις παραδόσεις τους. Λατρεύω το πως το παραθαλάσσιο τοπίο είναι τόσο όμορφο και ποικίλο. Ναι, είναι εκπληκτικό να σκεφτόμαστε τη βιομηχανία θαλασσινών και αλληλείας εκεί. Έχω ακούσει ότι οι άνθρωποι σε αυτές τις επαρχίες είναι γνωστοί για τη φιλοξενία τους. Αυτό είναι αλήθεια. Υπάρχει κάτι ιδιαίτερο στη ζεστασιά των παράκτιων κοινοτήτων. Θα ήθελα πολύ να επισκεφτώ και να ζήσω τη γοητεία των επαρχιών του Ατλαντικού από πρώτο χέρι. Ας προγραμματίσουμε ένα ταξίδι και ας εξερευνήσουμε όλη την ομορφιά που έχουν να προσφέρουν. Μάθημα 19. Επιλογές μόδας. Αυτό ακούγεται ενδιαφέρον. Θα πρέπει να τα ελέγξω. Έχετε κάποιες συμβουλές μόδας? Απολύτως. Νομίζω ότι το layering μπορεί πραγματικά να ενισχύσει ένα ντύσιμο και να προσθέσει βάθος. Ναι, το layering είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να συνδυάσετε και να ταιριάξετε διαφορετικά στυλ. Επίσης, τα αξεσουάρ μπορούν να κάνουν τεράστια διαφορά στο να συνδυάσετε ένα ντύσιμο. Συμφωνώ. Ένα απλό αξεσουάρ μπορεί να αναδείξει ακόμα και την πιο βασική εμφάνιση. Το παν είναι να εκφράσετε την προσωπικότητά σας μέσω των ενδυματολογικών σας επιλογών. Ναι, και μου αρέσει το πως η μόδα μπορεί να αντικατοπτρίζει ποιοι είμαστε ως άτομα. Ας συνεχίσουμε να εξερευνούμε νέα στυλ και να μοιραζόμαστε ιδέες μεταξύ μας. Οριστικά. Εδώ είναι να ανακαλύψετε τις μοναδικές μας αισθήσεις μόδας. Μάθημα 20. Νόστιμα λαζάνια. Λατρεύω να δοκιμάζω νέες συνταγές, αλλά φτιάχνω ένα κακόγουστο λαζάνια που όλοι ενθουσιάζονται. Ακούγεται νόστιμο. Πάντα απολάμβανα ένα καλό λαζάνια. Είναι ένα κλασικό πιάτο και νομίζω ότι το μυστικό βρίσκεται στις στρώσεις και τη σάλτσα. Πρέπει οπωσδήποτε να προσπαθήσω να το φτιάξω κάποια στιγμή. Έχεις καμία συμβουλή? Απολύτως. Το κλειδί είναι να το αφήσετε να ψηθεί αρκετή ώρα, ώστε να ενωθούν όλες οι γεύσεις μεταξύ τους. Θα το έχω υπόψη μου. Τι σερβίρετε συνήθως με αυτό? Μια φρέσκια σαλάτα και λίγο σκορδόψωμο είναι το τέλειο συνοδευτικό. Μη. Μπορώ ήδη να φανταστώ πόσο υπέροχη γεύση έχει. Ας προγραμματίσουμε ένα δείπνο σύντομα και μπορώ να σας φτιάξω λαζάνια. Μάθημα 21. Προϋπολογισμός ταξιδιού. Πιστεύετε ότι το ποσό των δολαρίων που έχουμε για αυτό το ταξίδι είναι αρκετό? Πιστεύω ότι είναι σίγουρα εφικτό αν προγραμματίσουμε με σύνεση. Τι γίνεται αν βρούμε μερικές εξαιρετικές προσφορές στην πορεία? Ακριβώς. Μπορούμε πάντα να αναζητούμε εκπτώσεις και προσφορές. Επιπλέον,
Υπάρχουν πολλές δωρεάν δραστηριότητες για να απολαύσετε. Σωστά, η εξερεύνηση της φύσης είναι συχνά το καλύτερο μέρος οποιοδήποτε ταξιδιού. Είμαι ενθουσιασμένος για τις πιθανές περιπέτειες που μας περιμένουν. Και εγώ. Θα είναι μια αξέχαστη εμπειρία. Ας φροντίσουμε να κάνουμε τον προϋπολογισμό με σύνεση, ώστε να μπορούμε να απολαμβάνουμε τα πάντα. Μάθημα 22. Συνεργασίες influencer. Τι γίνεται με τις συνεργασίες με επηρεαστές για το έργο μας? Νομίζω ότι είναι καλή ιδέα. Θα ενισχύσει σημαντικά την απήχησή μας. Η συνεργασία με δημοφιλείς influencers θα μπορούσε να φέρει νέο κοινό. Ναι, και οι ακόλουθοί τους μπορεί να γίνουν και οι πιστοί θαυμαστές μας. Έχει να κάνει με τη δημιουργία αυθεντικών συνδέσεων με τους θεατές. Ακριβώς. Το ελκυστικό περιεχόμενο είναι αυτό που κάνει τους ανθρώπους να επιστρέφουν. Ας σκεφτούμε κάποιους πιθανούς συνεργάτες με τους οποίους θα μπορούσαμε να προσεγγίσουμε. Αυτό ακούγεται τέλειο. Έχω ήδη μερικά ονόματα στο μυαλό μου. Μεγάλος. Μαζί μπορούμε να δημιουργήσουμε κάτι πραγματικά εκπληκτικό. Μάθημα 23. Μαθησιακή εμπειρία. Ήταν λίγο δύσκολο, αλλά μου άρεσε πραγματικά να μαθαίνω κάτι νέο. Συμφωνώ απόλυτα. Είναι απαραίτητο να βγούμε έξω από τις ζώνες άνεσής μας. Ο αγώνας συχνά οδηγεί στις πιο ανταποδοτικές εμπειρίες. Ναι, και είναι συναρπαστικό να βλέπουμε πόσο μπορούμε να αναπτυχθούμε. Μου αρέσει να ανακαλύπτω νέες δεξιότητες που ποτέ δεν πίστευα ότι θα κατέχω. Δίνει δύναμη να ξεπεράσουμε τα εμπόδια και να πετύχουμε τους στόχους μας. Ας συνεχίσουμε να πιέζουμε τον εαυτό μας για να μάθουμε ακόμα περισσότερα. Απολύτως. Το ταξίδι της μάθησης δεν τελειώνει ποτέ πραγματικά. Εδώ είναι να αγκαλιάζεις τις προκλήσεις και να απολαμβάνεις κάθε στιγμή. Μάθημα 24. Ζωντανά επιδόρπια. Τι θα λέγατε να δοκιμάσετε μόβια μη φρούτα δράκου για ζωηρά επιδόρπια? Ακούγεται νόστιμο και οπτικά εντυπωσιακό επίσης. Λατρεύω τα επιδόρπια που δεν είναι μόνο νόστιμα αλλά και πολύχρωμα. Ναι, η παρουσίαση κάνει τεράστια διαφορά όταν πρόκειται για φαγητό. Επιπλέον, αυτά τα συστατικά είναι γεμάτα με θρεπτικά συστατικά. Ακριβώς. Τα υγιεινά επιδόρπια μπορεί να είναι και διασκεδαστικά και χορταστικά. Ας πειραματιστούμε με συνταγές που αναδεικνύουν αυτές τις μοναδικές γεύσεις. Είμαι ενθουσιασμένος που βλέπω τι μπορούμε να δημιουργήσουμε μαζί. Θα είναι σίγουρα μια απολαυστική γαστρονομική περιπέτεια. Μάθημα 25. Υπαίθριες δραστηριότητες. Υπολογίστε με. Λοιπόν, εκτός από την πεζοπορία, ποιες άλλες δραστηριότητες σας αρέσουν? Μου αρέσει πολύ η ποδηλασία. Είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να εξερευνήσετε νέα μέρη. Αυτό ακούγεται διασκεδαστικό. Μου αρέσει επίσης η ποδηλασία, ειδικά σε γραφικά μονοπάτια. Θα πρέπει να προγραμματίσουμε ένα ταξίδι με ποδήλατο σύντομα, ίσως κατά μήκος της ακτής. Οριστικά. Η θέα στον ωκεανό θα το έκανε πολύ πιο ευχάριστο. Και μπορούμε να κάνουμε πικνίκ σε όμορφα σημεία στη διαδρομή. Τέλειος. Ο συνδυασμός της περιπέτειας με το καλό φαγητό είναι πάντα μια νίκη. Στα σίγουρα. Ας το κάνουμε να συμβεί σύντομα. Ανυπομονώ για τις υπαίθριες αποδράσεις μας μαζί. Μάθημα 26. Νόρμαν Ρόκουελ.
Γνωρίζατε ότι ο Αμερικανός καλλιτέχνης Νόρμαν Ρόκγελ ζωγράφισε μερικές εικόνες που στην πραγματικότητα μοιάζουν με φωτογραφίες? Πραγματικά, αυτό είναι συναρπαστικό. Η προσοχή του στη λεπτομέρεια ήταν αξιοσημείωτη. Ναι, απαθανάτησε τις καθημερινές στιγμές με έναν τόσο αξιόλογο τρόπο. Θαυμάζω πως λέει μια ιστορία μέσα από κάθε έργο τέχνης. Είναι σχεδόν σαν να μπορείς να νιώσεις τα συναισθήματα των ανθρώπων που ζωγράφισε. Ακριβώς. Το έργο του έχει απήχηση σε τόσους πολλούς ανθρώπους από γενιές. Ας επισκεφτούμε σύντομα ένα μουσείο για να δούμε προσωπικά μερικά από τα έργα του. Ακούγεται υπέροχη ιδέα. Θα ήθελα πολύ να δω την τέχνη του από κοντά. Ανυπομονώ να εξερευνήσουμε μαζί τα αριστουργήματά του. Μάθημα 27. Περιπέτεια πεζοπορίας. Θα φροντίσω να ετοιμάσω τα εργαλεία πεζοπορίας και τα καλάμια ψαρέματος, αλλά τι γίνεται με το φαγητό? Χρειαζόμαστε αρκετά σνακ για να διατηρήσουμε την ενέργειά μας κατά τη διάρκεια του ταξιδιού. Αυτό είναι ένα υπέροχο σημείο. Σκεφτόμουν ότι θα μπορούσαμε να ετοιμάσουμε μερικά σάντουιτς, ίσως με γαλοπούλα και τυρί, και μην ξεχάσετε τα φρούτα για γρήγορη ενίσχυση της ενέργειας. Απολύτως, και δεν μπορούμε να παραβλέψουμε κάποιο μείγμα μονοπατιών. Είναι ιδανικό για τσιμπήματα ενώ εξερευνούμε τα μονοπάτια, δεν νομίζετε? Ναι, και θα ήθελα πολύ να φέρω μαζί και μερικές ράβδους γκρανόουλα. Συσκευάζονται εύκολα και παρέχουν μια καλή πηγή ενέργειας χωρίς να καταλαμβάνουν πολύ χώρο. Ακούγεται σαν ένα σταθερό σχέδιο. Τι θα λέγατε για ποτά? Να πάρουμε μπουκάλια νερού ή μήπως κάτι πιο δροσιστικό? Σίγουρα, χρειαζόμαστε οπωσδήποτε άφθονο νερό, αλλά νομίζω ότι μερικά μπουκάλια παγωμένο τσάι θα μπορούσαν να είναι μια ωραία απόλαυση για όταν κάνουμε ένα διάλειμμα. Φοβερή ιδέα. Και μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε ένα ψυγείο για τα πάντα για να το διατηρήσουμε φρέσκο. Θα το αρπάξω πριν φύγουμε. Τέλειος. Ας φτιάξουμε μια λίστα ελέγχου για να μην ξεχνάμε τίποτα σημαντικό. Θα ήταν κρίμα να χάσετε ένα υπέροχο γεύμα στην υπέροχη ύπαιθρο. Σύμφωνος. Θα γράψω όλα όσα χρειαζόμαστε καθώς προχωράμε. Αυτό το ταξίδι θα σας μείνει αξέχαστο. Μάθημα 28. Ευρωπαϊκό ταξίδι. Ναι, πήγα σε μια όμορφη χώρα στην Ευρώπη. Ήταν η Πορτογαλία και δεν μπορώ να σταματήσω να σκέφτομαι τα εκπληκτικά τοπία και τη ζωντανή κουλτούρα. Αυτό ακούγεται καταπληκτικό. Ποια ήταν μερικά από τα αγαπημένα σας μέρη για να επισκεφτείτε όσο ήσασταν εκεί? Έχω ακούσει ότι η ακτογραμμή κόβει την ανάσα. Οπωσδήποτε, η ακτογραμμή ήταν εντυπωσιακή. Μου άρεσαν ιδιαίτερα τα βράχια του Λάγος, όπου ο ωκεανός συναντά τους τραχείς βραχώδεις σχηματισμούς, ένιωσα σαν μια σκηνή από πίνακα ζωγραφικής. Μπορώ μόνο να φανταστώ. Είχατε την ευκαιρία να δοκιμάσετε τοπικά πιάτα ενώ εξερευνούσατε? Σίγουρα. Επιδίδωσα μερικά απίστευτα θαλασσινά, ειδικά τις ψητές σαρδέλες, που ήταν φρέσκες και γεμάτες γεύση. Κάθε γεύμα αισθάνθηκε σαν μια εμπειρία. Ακούγεται νόστιμο. Έχω ακούσει ότι τα πορτογαλικά αρτοσκευάσματα, όπως το pastéis de nata, πρέπει να τα δοκιμάσετε. Είχατε κανένα? Ναι, είχα αρκετές. Ήταν γλυκά και κρεμώδη και η φωλιδωτή κρούστα ήταν απλά τέλεια. Μετανιώνω που δεν έφερα μερικούς πίσω στο σπίτι μαζί μου. Είναι πάντα δύσκολο να αφήνεις πίσω σου τέτοιες υπέροχες εμπειρίες. Τι άλλο σας άρεσε στον πολιτισμό εκεί? Οι άνθρωποι ήταν απίστευτα ζεστοί και φιλόξενοι. Μου άρεσε ο τρόπος που γιόρταζαν τις παραδόσεις τους, ειδικά κατά τη διάρκεια των τοπικών φεστιβάλ. Με έκανε να νιώσω σαν στο σπίτι μου. Μάθημα 29. Rock Band Dreams.
Θα ήθελα να είμαι σε ένα ροκ συγκρότημα. Κάποιοι φίλοι μου και εγώ σκεφτόμαστε να δημιουργήσουμε το δικό μας ροκ συγκρότημα, το οποίο είναι τόσο συναρπαστικό. Ακούγεται σαν φανταστική ιδέα. Τι είδους μουσική θέλετε να παίξετε? Έχουμε κλείσει προς το κλασικό ροκ, αλλά είμαστε ανοιχτοί στο να προσθέσουμε μερικές μοντέρνες επιρροές για να το διατηρήσουμε φρέσκο και ενδιαφέρον. Το λατρεύω αυτό. Η μίξη ειδών μπορεί πραγματικά να δημιουργήσει ένα μοναδικό ήχο που σας ξεχωρίζει από άλλα συγκροτήματα. Ακριβώς. Επιπλέον, μας επιτρέπει να εκφράζουμε τα μεμονωμένα στυλ μας ενώ παράλληλα συνεργαζόμαστε ως μια συνεκτική μονάδα. Έχετε σκεφτεί που θα εμφανιστείτε? Οι τοπικοί χώροι θα μπορούσαν να είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να μεταφέρετε τη μουσική σας στην κοινότητα. Ναι, έχω ψάξει σε μερικά μικρά κλαμπ που φιλοξενούν ζωντανή μουσική. Θα ήταν απίστευτη εμπειρία να παίξω μπροστά σε κοινό. Αυτό είναι το πνεύμα. Η ζωντανή εμφάνιση μπορεί να είναι τόσο συναρπαστική όσο και νευρική, αλλά είναι όλα μέρος του ταξιδιού. Απολύτως. Ανυπομονώ να δω που θα μας οδηγήσει αυτή η περιπέτεια και τις φιλίες που θα χτίσουμε στην πορεία. Μάθημα 30. Ταξίδι γυμναστικής. Σίγουρα, έχω γίνει πιο τονωμένος και έχω περισσότερη ενέργεια όλη την ημέρα χάρη στη νέα μου ρουτίνα προπόνησης. Είναι φανταστικό να το ακούς. Είναι εκπληκτικό πως η τακτική άσκηση μπορεί να μεταμορφώσει όχι μόνο το σώμα μας, αλλά και τη συνολική μας ευεξία. Απολύτως. Ποτέ δεν συνειδητοποίησα πόση ενέργεια έχανα μέχρι που άρχισα να ενσωματώνω τη φυσική κατάσταση στην καθημερινότητά μου. Αυτό είναι μια μεγάλη συνειδητοποίηση. Τι είδους προπονήσεις έχετε κάνει και σας αρέσει περισσότερο? Έχω επικεντρωθεί σε ένα συνδυασμό προπόνησης ενδυνάμωσης και καρδιαγγειακής άσκησης και μου αρέσει το πως κάθε συνεδρία με κάνει να νιώθω ολοκληρωμένος και αναζωογονημένος. Αυτό ακούγεται σαν μια ισορροπημένη προσέγγιση. Είναι σημαντικό να βρίσκετε δραστηριότητες που σας αρέσουν, ώστε να έχετε κίνητρο. Στα σίγουρα. Εκτιμώ επίσης τη διανοητική διάβγεια που έρχεται με την προπόνηση. Με βοηθά να αντιμετωπίζω τη μέρα μου με πιο θετική νοοτροπία. Ναι, και η κοινή χρήση του ταξιδιού γυμναστικής σας με φίλους μπορεί να το κάνει ακόμα πιο ευχάριστο. Έχετε σκεφτεί να γυμναστείτε μαζί? Πρέπει οπωσδήποτε να το σχεδιάσουμε. Το να έχουμε έναν φίλο προπόνησης μπορεί να μας κρατήσει υπεύθυνους και να κάνει την άσκηση ακόμα πιο διασκεδαστική. Μάθημα 31. Συναρπαστικό θέατρο. Προχωρώ. Το έργο θα ξεκινήσει σύντομα, και ήδη νιώθω τον ενθουσιασμό στον αέρα. Θα είναι μια καταπληκτική παράσταση. Δεν μπορώ να περιμένω. Η προσμονή του ζωντανού θεάτρου είναι πάντα συναρπαστική. Η ενέργεια από το κοινό προσθέτει στην ατμόσφαιρα. Απολύτως. Υπάρχει κάτι μαγικό στο να παρακολουθούμε ταλαντούχους ηθοποιούς να ζωντανεύουν μια ιστορία μπροστά στα μάτια μας. Ναι, και είμαι ενθουσιασμένος που βλέπω πως ο σκηνοθέτης έχει ερμηνεύσει το σενάριο. Κάθε παραγωγή προσφέρει μια μοναδική ανατροπή στην αφήγηση. Ακριβώς. Είναι συναρπαστικό να βλέπεις πως διαφορετικά στοιχεία, από σκηνογραφία έως φωτισμό, μπορούν να επηρεάσουν τη συνολική εμπειρία. Συμφωνώ. Μου αρέσει να βυθίζομαι στον κόσμο που δημιουργούν. Είναι σαν να μπαίνει σε μια άλλη πραγματικότητα για μερικές ώρες. Και ας μην ξεχνάμε τη μουσική και τα ηχητικά εφέ. Παίζουν τόσο ζωτικό ρόλο στο να δώσουν τον τόνο και να ενισχύσουν την ιστορία. Απολύτως. Πιστεύω ότι κάθε λεπτομέρεια συνεισφέρει στη μαγεία του θεάτρου, καθιστώντας το μια πλήρως καθηλωτική εμπειρία. Είμαι ενθουσιασμένος που μοιράζομαι αυτή την εμπειρία μαζί σας. Ας απολαύσουμε την κάθε στιγμή και ας συζητήσουμε τις σκέψεις μας μετά. Μάθημα 32. Εργασιακό άγχος.
Έχετε παρατηρήσει πόσο αγχωτική είναι η εργασία το τελευταίο καιρό? Φαίνεται ότι όλοι νιώθουν την πίεση. Ναι, έχω. Ο φόρτος εργασίας έχει αυξηθεί σημαντικά και μας επιβαρύνει όλους. Ακριβώς. Νομίζω ότι είναι σημαντικό να βρούμε τρόπους να διαχειριστούμε αυτό το άγχος για να διατηρήσουμε την ευημερία και την παραγωγικότητά μας. Απολύτως. Τα διαλύματα και η εξάσκηση της επίγνωσης μπορούν πραγματικά να βοηθήσουν στην ανακούφιση από αυτήν την πίεση. Συμφωνώ απόλυτα. Ακόμη και σύντομοι περίπατοι τεχνικές χαλάρωσης μπορούν να κάνουν μεγάλη διαφορά στον τρόπο με τον οποίο χειριζόμαστε το άγχος. Ναι, και είναι σημαντικό για εμάς να υποστηρίζουμε ο ένας τον άλλον σε αυτές τις πολυάσχολες στιγμές. Μια μικρή ενθάρρυνση μπορεί να πάει πολύ μακριά. Νομίζω ότι πρέπει να σχεδιάσουμε κάποιες δραστηριότητες δημιουργίας ομάδας για να βοηθήσουμε όλους να χαλαρώσουν και να επανασυνδεθούν. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Η δημιουργία ενός θετικού περιβάλλοντος μπορεί να τονώσει το ηθικό και να ενισχύσει τη συνεργασία. Είμαι ενθουσιασμένος που βλέπω πως μπορούμε να εφαρμόσουμε αυτές τις αλλαγές. Θα κάνει το χώρο εργασίας μας πολύ πιο ευχάριστο. Μάθημα 33. Χόμπι και ενδιαφέροντα. Γεια σου, έχεις χόμπι ενδιαφέροντα με τα οποία σε ενδιαφέρει εκτός δουλειάς? Ναι, μου αρέσει να ζωγραφίζω και να παίζω πιάνο. Και οι δύο δραστηριότητες μου επιτρέπουν να εκφράζομαι δημιουργικά και να χαλαρώνω. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Πάντα θαύμαζα τους ανθρώπους που μπορούν να δημιουργήσουν τέχνη. Πρέπει να είναι ικανοποιητικό για να δεις τις ιδέες σου να ζωντανεύουν. Είναι πραγματικά. Υπάρχει κάτι μαγικό στο να παίρνεις έναν κενό καμβά και να το μεταμορφώνεις σε κάτι με νόημα. Μπορώ να φανταστώ. Και το να παίζεις πιάνο πρέπει επίσης να είναι ένας εξαιρετικός τρόπος για να διοχετεύσεις τα συναισθήματά σου μέσω της μουσικής. Απολύτως. Μου αρέσει το πως η μουσική μπορεί να μεταφέρει συναισθήματα που μερικές φορές οι λέξεις δεν μπορούν, καθιστώντας τη μια ισχυρή μορφή έκφρασης. Θα ήθελα πολύ να δω κάποια από τα έργα τέχνης σας ή να σας ακούσω να παίζετε κάποια στιγμή. Πρέπει να είναι μια απίστευτη εμπειρία. Θα χαρώ να μοιραστώ. Ας προγραμματίσουμε μια μέρα όπου θα μπορώ να σας δείξω τους τελευταίους μου πίνακες και να παίξω μερικά τραγούδια για εσάς. Ακούγεται τέλειο σχέδιο. Ανυπομονώ να βουτήξω στο δημιουργικό σας κόσμο και να εκτιμήσω τα ταλέντα σας. Μάθημα 34. Διαμονή για διακοπές. Όταν οι γονείς μου πηγαίνουν διακοπές, συνήθως μένουν σε ένα μοτέλ ή ένα ξενοδοχείο, το οποίο είναι βολικό για τα ταξίδια τους. Αυτή είναι μια κοινή επιλογή. Η διαμονή σε μοτέλ ή ξενοδοχεία μπορεί να τους προσφέρει άνεση και προσβασιμότητα κατά τη διάρκεια των ταξιδιών τους. Ακριβώς. Τους επιτρέπει να επικεντρωθούν στο να απολαμβάνουν τις διακοπές τους χωρίς την ταλαιπωρία του μαγειρέματος ή του καθαρισμού μετά. Ναι, και η ύπαρξη ανέσεων όπως η υπηρεσία δωματίου και οι πισίνες μπορεί να βελτιώσει τη συνολική εμπειρία και χαλάρωση. Πιστεύω ότι είναι σημαντικό για αυτούς να αισθάνονται άνετα και να έχουν ένα μέρος για να χαλαρώσουν μετά από μια κουραστική μέρα εξερεύνησης. Απολύτως. Η έβρεση των κατάλληλων καταλυμάτων μπορεί να κάνει τη διαφορά στη δημιουργία αξέχαστων εμπειριών διακοπών. Νομίζω ότι πρέπει να εξετάσουμε παρόμοιες ρυθμίσεις για το επερχόμενο ταξίδι μας. Θα μας επέτρεπε να μεγιστοποιήσουμε την απόλαυσή μας. Αυτό ακούγεται σαν μια υπέροχη ιδέα. Ας ερευνήσουμε ορισμένες επιλογές που ταιριάζουν στον προϋπολογισμό και τις προτιμήσεις μας. Ναι, και ας παρακολουθούμε τοποθεσίες που προσφέρουν επίσης μοναδικές εμπειρίες. Θα κάνει το ταξίδι μας ακόμα πιο συναρπαστικό. Μάθημα 35. Επιλογές επικοινωνίας. Χρησιμοποιώ το τηλέφωνό μου για να επικοινωνώ μαζί τους όσο λείπω. Είναι μια τόσο έξυπνη κίνηση σε αυτή τη ψηφιακή εποχή. Ναι,
Η παραμονή συνδεδεμένη είναι τόσο εύκολη τώρα, χάρη στην κινητή τεχνολογία. Βοηθά στη διατήρηση των σχέσεων παρά την απόσταση. Ακριβώς. Το βρήκα απίστευτα χρήσιμο για το συντονισμό των σχεδίων και τη διασφάλιση ότι όλοι βρίσκονται στην ίδια σελίδα. Απολύτως. Είναι εκπληκτικό πόσο γρήγορα μπορούμε να ανταλλάξουμε μηνύματα, φωτογραφίες, ακόμη και βιντεοκλήσεις για να νιώθουμε πιο κοντά. Νομίζω ότι βοηθά στην ανακούφιση από τη μοναξιά που μπορεί να προκύψει όταν λείπεις από το σπίτι. Ναι, και επιτρέπει αυθόρμητες συνομιλίες που μπορούν να φωτίσουν τη μέρα σας, ανεξάρτητα από το που βρίσκεστε. Δεν θα μπορούσα να συμφωνήσω περισσότερο. Σας βοήθησε να νιώσετε περισσότερο συνδεδεμένοι όταν ταξίδεψατε πρόσφατα? Οριστικά. Μου άρεσε να μπορώ να μοιράζομαι τις εμπειρίες μου σε πραγματικό χρόνο και αυτό έκανε τους φίλους μου να νιώθουν ότι ήταν μέρος του ταξιδιού. Αυτό είναι υπέροχο. Ας φροντίσουμε να συνεχίσουμε να χρησιμοποιούμε τα τηλέφωνά μας με σύνεση για να παραμείνουμε συνδεδεμένοι, ακόμη και κατά τη διάρκεια των δικών μας περιπετειών.